Ελληνικέ λαέ, θέλω να ξέρεις κάτι. Εγώ ήμουνα αυτός που ήμουνα, αλλά και εσύ είσαι αυτός που είσαι. Εγώ δεν μπορούσα να λειτουργήσω ξεκομμένος από εσένα. Εσύ είχες εμένα ως ηγέτη, γιατί είχε αποφαστεί ότι εγώ σου τέριαζα. Τώρα αποφασίστηκε ότι σου ταιριάζει κάτι άλλο και εσύ για άλλη μια φορά δεν έχεις να κάνεις και πολλά πράγματα, μονάχα να εγκρίνεις την επιλογή. Γιατί όπως έχεις καταλάβει, μόνο αυτό είσαι ικανός να κάνεις. Ελληνικέ λαέ, δεν αποφασίζεις, απλώς εγκρίνεις. Εγώ τελείωσα, φεύγω, εσύ μένεις. Σου εύχομαι λοιπόν καλή νύχτα και όνειρα γλυκά. Γεια σου ελληνικέ λαέ. Κατάλαβα πολύ νωρίς, φίλοι, ότι όπως ο τόπος και κυρίως όπως ο λαός, μόνο έτσι μπορούν να κυβορθούν, έτσι μπορούν να αντιμετωπιστούν. Όπως ο τόπος και όπως ο λαός εκτιμά περισσότερο την παντουργία παρά την ευθύνητα, εκτιμά περισσότερο την ίδικα και το ψέμα παρά την ειλικρίνεια και την τομπροσύνη, όπως θαυμάζει αγύρτες και όπως περιγελά αξίους, γοητεύεται όταν νιώθει ότι τον κοροϊδεύεις, όταν τον εξαπατάς, παρά όταν του φέρεσαι με εντιμότητα και αλήθεια. Όπως ο λαός που έχει την κουτοπονηριά για μαγιά, που θεωρεί την αρπαχτή αξία και όνειρο ζωής, έτσι ελληνική λαέ, εγώ πορεύτηκα πάντα με γνώμονα το καλό του τόπου και του λαού. Αυτού του λαού που μονίμως φλερτάρει με την αφέλεια. Ίσως επειδή είναι καλοπροαίρετος όπως λένε πολλοί, ή πάλι ίσως επειδή όπως λέω εγώ είναι μ***ας. Σε ευχαριστώ ελληνική λαέ που υπήρξες. Σε ευχαριστώ και εμένα που υπήρξα. Του φουτού μου. Καλή νύχτα ελληνική λαέ. Και αν ξυπνήσεις ποτέ εμένα να με χέσεις.